Χαρά και τιμή να έχουμε στην παρέα μας τον πρόεδρο της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, τον κύριο Χριστόφορο Σεβαστίδη. Καλησπέρα, Πρόεδρε. Καλησπέρα, κύριε Σεβαστίδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Χαριτάτο, κύριε Χατζηγεωργίου. Μάλιστα. Θέλω από την αρχή να διευκρινίσω κάτι, γιατί δεν κρυβόμαστε στους τηλεθεατές, ήδη το γνωρίζουν. Για μας είναι χαρά και τιμή το ότι εμπιστευτήκατε εμάς, το δικό μας στέκι, το δημοσιογραφικό, εδώ στις Καθαρές Κουβέντες, για να απαντήσετε στις αντιδράσεις και κυρίως στις χθεσινές αποφάσεις της Ολομέλειας των Δικηγορικών Συλλόγων όλης της χώρας που έχουν αποφασίσει και κινητοποιήσει. Και επιλέξετε μια εκπομπή που μεταξύ των παρουσιαστών είναι και ένας ο οποίος φέρει και τη δικηγορική ιδιότητα. Και αυτό δείχνει εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μας και της ταπεινότητάς μας και της κυρίας Αλεξάνδρας Χατζηγεωργίου και φυσικά της εκπομπής και του διάβλου του Open. Σας ευχαριστούμε θερμά, Πρόεδρε. Πάμε από την αρχή, γιατί ζητάμε η διαδρομή σας είναι γνωστή, κύριε Χαριτάτο, κύριε Χατζηγεωργίου, οπότε δεν τίθεται τέτοιο ζήτημα. Απευθύνομαι στον κύριο Χαριτάτο, ως δημοσιογράφο αμερόληπτο κριτή της υπόθεσης. Ναι, αναφερθήκατε σε μια απόφαση του συντονιστικού οργάνου των δικηγόρων χθεσινή. Βέβαια, ένα σχόλιο σύντομο ότι στα πλαίσια της θεσμικής αμετροέπειας που διακρίνει και τον κύριο Βερβεσό και τη λυπήγηση των δικηγορικών συλλόγων, θα έλεγα ότι δεν με ξενίζει η απόφασή τους, που είναι ένας λίβελος προσωπικός εναντίον μου και εναντίον των δικαστών, είναι απόλυτα συμβατή με τη μέχρι σήμερα διαδρομή τους. Το δικαστικό σώμα, λοιπόν, τους τελευταίους μήνες βρίσκεται αντιμέτωπο με ένα κύμα απαράδεκτων, χυδαίων, συκοφαντικών δηλώσεων δικηγόρων, οι οποίοι προσπαθούν να κλέψουν λίγο χρόνο προβολής και δημοσιότητας ή ακόμα και άσκησης πίεσης προς όφελος του πελάτη τους. Αυτή η πρωτοφανής κατάσταση, κύριε Χαριτάτο, βρίσκει διαρκώς μιμητές και όχι μόνο γίνεται ανεκτή, αλλά υποδαβλίζεται από τον κύριο Βερβεσό, ο οποίος επιχειρεί μια ηρωική έξοδο από το συνδικαλισμό, αλλά και από άλλους υποψηφίους. Δεν γίνεται όμως να κινείται η κοινωνία γύρω από τις εκλογές των δικηγόρων, ούτε οι τελευταίοι, οι δικηγόροι είναι οι ιερές αγελάδες του συστήματος που δεν επιτρέπεται κανείς να τις αγγίξει. Και εξηγούμε, για να καταλάβει και ο κόσμος τι έχει συμβεί. Παρακαλώ, διευκρινίστε, Πρόεδρε. Γιατί στην ανακοίνωση αυτή μιλάνε για όλα εκτός από το επίδικο. Πριν λοιπόν λίγες μέρες εκδόθηκε ένα βούλευμα του Συμβουλίου Πλημελιωδικών Λαμίας που αφορούσε αίτημα του καταδικασμένου ηγέτη της Χρυσής Αυγής, του Κασιδιάρη, για να αποφυλακιστεί υπό όρους. Το Συμβούλιο εξέτασε το αίτημά του και το απέρριψε. Η δικηγόρος λοιπόν του κυρίου Κασιδιάρη, σε ραδιοφωνική εκπομπή τοπικού καναλιού στη Λαμία, θεώρησε καλό να επιτεθεί στη σύνθεση του δικαστηρίου, του Δικαστικού Συμβουλίου, είπε ότι είναι όργανα της κυβέρνησης, ότι εκτελούν εντολές, ότι ο πρόεδρος του δικαστηρίου είναι δικαιωματιστής, ότι πρόκειται για δικαστικό πραξικόπημα και άλλα τέτοια ευτράπελα, ψευδέστατοι ισχυρισμοί που όχι μόνο δεν αντέχουν στην κοινή λογική, αλλά είναι συκοφαντικοί για τους δικαστές. Φαίνεται πως οι δικαστές που διέταξαν την υφόρα πώληση του Μιχαλολιάκου δεν έπαιρναν εντολές από την κυβέρνηση. Αυτοί που απέρριψαν του Κασιδιάρη παίρνουν. Ανάλογα με τα συμφέροντα των δικηγόρων κινείται και η εκβιαστική ρητορική τους. Καταλαβαίνετε πόσο κοντά στα όρια της φεδρότητας είναι μια τέτοια συζήτηση. Ζητήσαμε λοιπόν εμείς ως Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων να επιληφθούν τα αρμόδια πειθαρχικά όργανα του του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών τέτοιων αντιθεσμικών και προκλητικών συμπεριφορών των μελών τους. Η ηγεσία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών όχι μόνο αρνήθηκε να προχωρήσει στον πειθαρχικό έλεγχο της συναδέρφου τους, αλλά τη στήριξε και η τελευταία ευχαρίστησε γι' αυτό τον κύριο Βερβεσό. Και σήμερα η Ολομέλεια των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων στηρίζει ομόθυμα τις συκοφαντίες της συνηγόρου του Κασιδιάρη. Ζούμε δυστυχώς την εποχή των τεράτων. Όλη αυτή η φάμπρικα, επομένως, ενός αντισυστημισμού πρέπει να τελειώσει. Δεν έχει καμία σχέση με την κριτική, όπως προσπαθούν να μας πείσουν οι δικηγόροι. Είμαστε οι πρώτοι που τονίσαμε με ανακοινώσεις μας διαχρονικά πως δεχόμαστε την κριτική, ακόμα και την κακοπροαίρετη, ακόμα και την άδικη, όχι όμως τη συκοφαντία. Φανταστείτε να ανοίξουν οι τηλεοράσεις και τα ραδιόφωνα και να επιτρέπεται ο κάθε πελάτης δικηγόρου που θεωρεί ότι ο δικηγόρος του ήταν σε συμπαιγνία με τον αντίδικο να έχει λόγο και να τον συκοφαντεί ονομαστικά. Αν λοιπόν αυτό το θεωρούν οι δικηγόροι θεμιτή κριτική, ας το κάνουμε.
Εμείς δεν το θεωρούμε κριτική, το θεωρούμε κανιβαλισμό. Ο νομοθέτης έδωσε ένα μοναδικό προνόμιο στους δικηγορικούς συλλόγους. Να κρίνουν οι ίδιοι τα πειθαρχικά των μελών τους σε πρώτο βαθμό. Έχουν τέτοιο προνόμιο άλλοι κλάδοι? Έχουν, για παράδειγμα, οι δημόσιοι υπάλληλοι? Όχι ασφαλώς. Αυτό λοιπόν το προνόμιο οι δικηγόροι το απεμπολούν. Τι λένε? Λένε προκαταβολικά και πριν ασχοληθούν με την υπόθεση ότι εμείς δεν κρίνουμε τον συνάδελφό μας. Είναι κράτος δικαίου αυτό? Το να διεκδικεί μια επαγγελματική τάξη να μένει ανεξέλεγκτη, και επειδή δεν θέλουν οι ίδιοι δικηγόροι τον έλεγχο, πρέπει οι δικαστές να μείνουν απροστάτευτοι απέναντι στις χυδαίες συκοφαντίες? Πάρος, κύριε Σεβαστίδη, συγγνώμη που σας διακόπτω. Απλά και εμείς οι δημοσιογράφοι πειθαρχικό περνάμε με τους συναδέλφους μας στην Ένωση Συντακτών όπου ανήκουμε. Με την ίδια λογική, δηλαδή, αυτό που λέτε, θα μπορούσαν οι δικηγόροι να μπορέσουν να κρίνουν και τις πειθαρχικές πράξεις που ενδεχομένως μπορεί να έχουν οι συνάδελφοί τους, να έχουν διαπράξει οι συνάδελφοί τους. Και ένα δεύτερο στοιχείο που θέλω να σας πω και θα ήθελα να τοποθετηθείτε από αυτού είναι. Υπάρχει περίπτωση τώρα εσείς να θεωρείτε αποδεκτό να μην μπορεί κάποιος να ασκήσει κριτική για οποιονδήποτε? Γιατί δηλαδή ένας δικηγόρος, τώρα σας ρωτώ εγώ ως απλή πολίτης, γιατί ένας δικηγόρος να μην μπορεί να ασκήσει πολιτική στην απόφαση ενός δικαστή? Ο δικαστής δεν κρίνει τον τρόπο με τον οποίο υπερασπίζεται ο πολίτης, ο δικηγόρος τον πολίτη? Μα αυτό ακριβώς σας είπα πριν. Στην κριτική, ακόμα και την κακοπροαίρετη, εμείς είμαστε ανοιχτοί. Το να βγαίνει κάποιος και να λέει ιδέα, να σε συκοφαντήσει και να σου λέει μα είναι συκοφαντία. Βγήκε και είπε ότι εκτελείται εντολές της κυβέρνησης. Τι πιο συκοφαντικό υπάρχει για έναν δικαστή ατεκμηρίωτα να βγαίνει ο δικηγόρος, ο οποίος έχασε την υπόθεση, και να του αποδίδει τη μορφή ότι εσύ είσαι ένας ξεπουλημένος δικαστής? Αυτό είναι κριτική? Αυτό δεν έχει καμία σχέση με την κριτική, είναι συκοφαντία. Γι' αυτό μιλάνε από προσανατολιστικά για κριτική, ενώ ουσιαστικά καλύπτουν συκοφαντία. Τώρα, άκουσα, έγινε ένας παραλληλισμός για το τι ισχύει, για παράδειγμα, είπατε, κύριε Χατζηγεωργίου, πριν ότι και εσείς οι δημοσιογράφοι έχετε τα πειθαρχικά, την ΕΣΥΑ κλπ. Ναι. Όμως, η ΕΣΥΑ και τα άλλα τα πειθαρχικά, όταν γίνονται καταγγελίες, παίρνουν την καταγγελία και την εξετάζουν. Όπως για παράδειγμα, όταν ένας πολίτης, ένας δικηγόρος κάνει καταγγελία σε βάρος ενός δικαστή, υπάρχουν τα αρμόδια πειθαρχικά συμβούλια των δικαστών, Αρεοπαγίτης, αντιπρόεδρος Αριουπάγου, που θα καλέσει τον δικαστή να δώσει εξηγήσεις και ενδεχομένως μπορεί να τον τιμωρήσει. Όταν έρχονται οι δικηγορικοί σύλλογοι εκ των προτέρων και λένε κάτω τα χέρια από τη συνάδελφο, εγώ δεν την εξετάζω γιατί αυτό που κάνει είναι κριτική, αρνούνται ουσιαστικά να ελέγξουν πειθαρχικά τον συνάδελφό τους. Και αν λοιπόν λειτουργεί έτσι το κράτος και λέει μια συντεχνία ότι εγώ τους συναδέλφους μου δεν τους εξετάζω πειθαρχικά, δεν θα πρέπει κάποιος να τους εξετάσει? Φάνηκε περίεργο αυτό που είπα, ότι αν αρνούνται οι ίδιοι να ασκήσουν τον πειθαρχικό έλεγχο που τους δίνει ο νομοθέτης, θα πρέπει να το κάνουν τα δικαστικά όργανα? Το ξέρετε ότι και τώρα ο δευτεροβάθμιος έλεγχος πειθαρχικός των δικηγόρων γίνεται και από αρεοπαγίτες? Εκεί δεν έχουν πρόβλημα στο δευτεροβάθμιο έλεγχο που γίνεται και από δικαστές. Έχουν στον πρωτοβάθμιο. Κύριε Σεβαστίδη, έχετε ολοκληρώσει? Αν έχετε ολοκληρώσει, θα κάνουμε ο συσχετισμός. Ναι, βεβαίως, σας ακούω. Άρα επανέρχεστε στην τοποθέτηση, γιατί εγώ δεν την κατανόησα έτσι από όσα διάβασα ότι αφορούν θέσεις σας προημερών. Άρα ζητάτε τον πειθαρχικό έλεγχο των δικηγόρων να τον έχουν δικαστές? Λέμε ότι αν οι δικηγορικοί σύλλογοι, οι οποίοι μέχρι τώρα, στους οποίους ο νομοθέτης είχε αναθέσει τον πειθαρχικό έλεγχο, αν οι ίδιοι απεμπολούν αυτό το δικαίωμα και λένε ότι εμείς πειθαρχικό στον συνάδελφο... Πρόεδρε, εγώ δεν κατάλαβα κάτι τέτοιο πουθενά. Πώς δεν ισχυρίστηκε ποτέ κανένας ότι απεμπολεί τον έλεγχο του ΔΕΚΟ. Ποιος δεν απεμπολεί? Όταν βγήκαν ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών και οι υποψήφοι πρόεδροι και είπανε είναι δικαίωμα κριτικής, η συκοφαντία είναι δικαίωμα κριτικής της συναδέρφου μας, κάτω τα χέρια από τη συνάδελφο. Τι πειθαρχικό θα τις κάνουν? Εγώ δεν απαντώ. Προφανώς τη δικαιολόγησαν. Επιτρέψτε μου. Δεν θα απαντήσω εγώ για κανέναν άλλον, να αντιλαμβάνεστε αυτό και δεν είναι και δικό μου θέμα. Αλλά ήθιστε, σε ό,τι αφορά και το Δικηγορικό Σύλλογο, να φτάνουν στο πειθαρχικό συμβούλιο του
οι υποθέσεις που καταγγέλλονται διερευνώνται και μετά μπαίνουν στον πειθαρχικό έλεγχο ως πειθαρχικά ελεκτές. Αν αυτές μπορούν να τεθούν σε ένα αρχείο, γιατί είναι αδύναμοι ισχυρισμοί των ανθρώπων που καταγγέλνουν έναν δικηγόρο για οτιδήποτε περιέχει η καταγγελία τους, δεν προχωρούν. Οπότε, μιλήσατε για υποψήφιους προέδρους, μιλήσατε για τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, σε μια εποχή που οι υποψήφιοι πρόεδροι είναι μπροστά από την κάλπη των συναδέρφων τους. Τον ίδιο υποψήφιο πρόεδρο που δεν θα προχωρήσει, δεν θα είναι εκ νέου υποψήφιος, θα είναι μπροστά από την κάλπη των συναδέλφων, που εκείνη τη στιγμή η αντίδρασή του είναι όχι για μια διαδικασία που ήδη τρέχει ή προχωρεί σε ένα πειθαρχικό συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών ή κάποιο άλλο δικηγορικό συλλόγο στην επικράτεια, αφορά την αντίδρασή σας δημόσια σε κάτι που είπε ένας δικηγόρος. Είναι λοιπόν μια στιγμή που ενδεχομένως θα ήθελε κάποιος ή θα μπορούσε να υποστηρίξει κάποιος και από τη μία και από την άλλη πλευρά ότι θα μπορούσε να εκτονωθεί και όχι να έχει την σφοδρή αντίδραση της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων και προσωπικά από εσάς. Αυτό κρατήστε το λίγο, γιατί μπορεί να μην είναι και παράλογο, μπορεί να μην είναι ακραίο. Μπορεί να είναι και το περιβάλλον και η χρονική στιγμή που, αν θέλετε, πυροδοτεί ένα περιβάλλον αντιδράσεων. Σας το λέω με πολύ σεβασμό. Ναι, δηλαδή, με άλλα λόγια, κύριε Χαριτάτο, ζούμε στον αστερισμό των εκλογών των δικηγόρων. Όχι. Και όταν δικηγόροι έχουν εκλογές, δικαιούνται. Πρόεδρε, θα κατηγορηθείτε κι εσείς ότι ως Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων το έχετε ακούσει. Δεν είναι κάτι που θα σας πω πρώτη φορά εγώ, αλλά επειδή έχει ήδη υποθεί, θα το παραλάβω γιατί έχει υποθεί και το έχετε διαβάσει. Θα κατηγορηθείτε κι εσείς ότι προστρέξατε για τη συγκεκριμένη συνάδελφο δικηγόρο να αντιδράσετε επειδή αντέδρασαν θετικά προς την δική της πλευρά, σύμφωνα με όσα λέτε οι δικηγόροι, ενώ η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και καθαρά και μόνο για λόγους προστασίας και της εικόνας της, αλλά και του αυτονοήτου της αξιοπιστίας της, που δεν την αμφισβητεί κανένας, θα μπορούσε να έχει βγάλει μια ανακοίνωση για την υπόθεση κατά Ελλάδος της περιπτώσεως της κυρίας Τσατάνη. Όταν για πρώτη φορά, ίσως για μια υπόθεση που, αν θέλετε, όταν κατηγορείται Έλληνας δικαστής για αμεροληψία και πάει σε ένα ευρωπαϊκό θεσμό και αναγνωρίζεται η αμεροληψία του Έλληνα δικαστή, είναι κάτι που προσβάλλει όλους μας, ως και συλλειτουργούς της δικαιοσύνης και τους δικηγόρους και φυσικά εσάς τους δικαστές και εισαγγελείς. Μάλιστα. Απλά ανοίγει μια κουβέντα που γίνεται καυγάς χωρίς να έχει νόημα. Νομίζω. Αλλά πείτε μου, συγγνώμη. Δεν είναι προσωπικό. Όχι, έχει νόημα. Έχει νόημα. Μην μπλέκουμε πράγματα άσχετα με την υπόθεση Τσατάνη. Εδώ έχουμε συγκεκριμένες συκοφαντικές δηλώσεις που γίνονται επανειλημμένα από δικηγόρους. Δεν είναι η πρώτη φορά. Γίνονται επανειλημμένα. Μόλις χάσουν μια υπόθεση του πελάτη τους, βγαίνουν δημόσια σε μέσα ενημέρωσης και λένε. Μισό λεπτό. Αν μου επιτρέπετε. Μου επιτρέπετε, κύριε Χαριτάτο. Λοιπόν, το θέμα μας εδώ είναι ακριβώς αυτό ζητήσαμε. Να πάει στα πειθαρχικά. Και έρχεται ο Δικηγορικός Σύλλογος και προστατεύει εκ των προτέρων τη συνάδελφο και λέει αυτή τη συνάδελφο, κάτω τα χέρια από τη συνάδελφο, ασκεί κριτική. Αυτό δεν δείχνει διάθεση να τους κάνει πειθαρχικό. Η διάθεσή τους είναι να είναι στο απειρόβλητο, να είναι στο απειρόβλητο συνάδελφό τους, όχι γιατί έκανε κριτική, αλλά γιατί συκοφάντησε. Αν λοιπόν οι δικηγορικοί σύλλογοι καλύπτουν με αυτή την ιδιότυπη ασυλία τα μέλη τους, πρέπει η πολιτεία να βρει μια λύση. Εμείς έχουμε πάει, κύριε Χαριτάτο, πριν από ένα μήνα στην Ευρωπαϊκή Ένωση Δικαστών και αναλύσαμε μπροστά στους Ευρωπαίους δικαστές το τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Γιατί είχαμε και προηγούμενη περίπτωση δικηγόρου που μέσα στο ακροατήριο πήρε τηλέφωνο και είπε να συλληφθούν οι δικαστές της έδρας. Πράγματα πρωτοφανή, δεν ισχύουν σε καμιά χώρα του κόσμου. Αυτά που πρέπει η πολιτεία, αν δεν πρέπει να σταματήσει αυτό το φαινόμενο, πρέπει να πάρει μέτρα, να δούμε τι ισχύει στα άλλα κράτη. Κάθε φορά σε όλα τα κράτη τα μέτρα που λαμβάνονται είναι δραστικά για να περιφρουρήσουν το κύρος της δικαιοσύνης. Εδώ πέρα οι δικηγόροι με τις δηλώσεις τους είναι ασίδωτοι και διεκδικούν αυτό το δικαίωμα της ασυδοσίας. Εμείς δεν θα το επιτρέψουμε. Θα έχουμε συνάντηση και με τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Θα βγάλουμε αύριο, θα δώσουμε ανακοίνωση και την Παρασκευή έκτακτο Διοικητικό Συμβούλιο για μέτρα που πρέπει να ληφθούν για να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Είναι απαράδεκτη κατάσταση να λιδωρεί το δικαστής και να συκοφαντείται ονομαστικά από δικηγόρους γιατί δεν τους αρέσουν οι δικαστικές αποφάσεις. Πρόεδρε, επιτρέψτε μου εγώ να σας υπενθυμίσω κάτι που εσείς ήδη γνωρίζετε, προς Θεού δεν κάνω το σοφό της συνάντησής μας, ότι οι πειθαρχικοί έλεγχοι γίνονται
κατόπιν αιτήματος αυτού ο οποίος θίγεται. Δεν γίνονται παραγγελία κατά παραγγελία από μέσω συνεντεύξεων ή δημοσίων τοποθετήσεων ή ομιλιών εκπροσώπων των δικαστών ή των δικηγόρων επίσης. Αν υπάρξει μια καταγγελία, προφανώς γι' αυτό υπάρχει και η αντίδραση των. Δεν ξέρω, δεν έχω μιλήσει με τον κ. Βερβεσό ή τους υπόλοιπους υποψηφίους προέδρους του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, αλλά φαντάζομαι, αν υπάρχει ένα αίτημα πως το πειθαρχικό τμήμα του ΔΣΟΑ να ελεγχθεί συγκεκριμένος δικηγόρος ή συγκεκριμένοι δικηγόροι, αυτό εξετάζεται. Αν το παραγγέλνουμε δημόσια, αυτό ενδεχομένως θα πυροδοτεί αντιδράσεις. Γιατί δίνει την εντύπωση ότι οι πειθαρχικές διαδικασίες πολλές φορές εκκινούνται μετά από μια δημόσια αναφορά, μια δημόσια αντίδραση, ακόμα και αν είναι και από τον πρόεδρο της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων. Αυτό ενδεχομένως χαλάει μια ισορροπία που ορίζει μια συλλειτουργία προς όφελος της δικαιοσύνης και φυσικά του πολίτη. Επομένως, κύριε Χαριτάτο, το πρόβλημα είναι γιατί το ζήτησε η Ένωση Δικαστών, γιατί δεν το ζήτησε. Θα μπορούσε να είναι και πρόβλημα αυτό, αξιότιμε Πρόεδρε. Και όχι. Είναι προστασία του κύριου του θεσμού του δικηγόρου. Το πρόβλημα δεν είναι. Μισό λεπτό. Το πρόβλημα δεν είναι του δικηγόρου που παίρνει το μέσο ενημέρωσης για να συκοφαντήσει. Και εκείνο είναι αποδεκτό. Δηλαδή, το πρόβλημά μας είναι γιατί το είπε η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων και γιατί δεν μπαίνει ένας δικαστής ατομικά στην καταγγελία και το κάνει Ένωση. Αυτό, με συγχωρείτε, δηλαδή το θεωρώ μέγιστη υποκρισία από πλευράς των δικηγορικών συλλόγων. Μάλιστα. Να κρύβονται πίσω από την πραγματικότητα. Η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων εκφράζει θεσμικά όλους τους δικαστές. Δεν μπορεί ο κάθε δικαστής να βγαίνει σε αντιπαρά. Να σας πω και έναν άλλο λόγο, κύριε Χαριτάτο. Γιατί δεν μπορεί να γίνει αυτό που λέτε. Διαφωνούμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Δεν κάνουμε δικαστήριο. Ούτε θα θελήσουμε ποτέ να σας φέρουμε σε μια δημόσια αντιπαράθεση προς Θεού δικαστές και δικηγόρους δημόσια σε ένα τηλεοπτικό μέσο. Δεν θα το επιχειρήσουμε. Ωραία. Εμείς τουλάχιστον όχι. Σας απαντώ στο ερώτημά σας, λοιπόν, γιατί δεν το κάνει ατομικά. Ωραία. Ας πούμε ότι στην περίπτωση που έχουμε μία δικηγόρος στρέφεται εναντίον μιας σύνθεσης δικαστηρίου και τους. Σας λέω γιατί και εμείς οι δικηγόροι, οι δικαστές υπερασπιζόμαστε όταν οι δικαστές έχουν θέματα με τον νόμο. Να ολοκληρώσω. Εάν θύχτηκαν οι συνάδελφοί σας, είχαν κάθε λόγο και κάθε δικαίωμα να αντιδράσουν και όχι να αναφερθούν στο όργανο τους, το συνδικαλιστικό, και έτσι να έχουμε αυτή την πυροδότηση εντάσεων και τοποθετήσεων. Να σας εξηγήσω. Με πολύ σεβασμό. Να σας εξηγήσω, κύριε Χαριτάτο, γιατί αυτό που λέτε δεν μπορεί να γίνει και που οδηγεί. Γιατί αν εγώ ως δικαστής ατομικά που θύχτηκα από τη δικηγόρο πάω και κάνω καταγγελία και ζητήσω πειθαρχικό από το δικηγορικό σύλλογο, αυτή η δικηγόρος θα πετύχει με αυτόν τον τρόπο να με εξαιρέσει από την επόμενη φορά που θα δικάσει την υπόθεση. Άρα τεχνιέντος δημιουργεί. Ας γίνει. Να ζητάμε εξαιρέσεις δικαστών που έχουν φερθεί. Αν έχουν φερθεί. Μα θα διαλέγουν οι δικηγόροι. Πέραν των καθηκόντων τους. Θα διαλέγουν οι δικηγόροι σύνθεση. Ο θεσμός τους επιτρέπει και τους δίνει τη δύναμη και την ισχύ. Αν υπάρχει με διαφορά, συγγνώμη. Πάντως, κύριε Σεβαστίδη, με έναν δικαστή που με έχει αδικήσει στο παρελθόν ή μου έχει φερθεί προσβλητικά, δεν θα γίνει αυτό ποτέ. Το αντιλαμβάνεστε. Κανένας δεν θα δεχτεί να δεχτεί τέτοια αντιμετώπιση στο μέλλον. Αλλά δεν χάθηκαν οι δικαστές, ούτε χάθηκαν οι δικηγόροι για ένα μεμονωμένο περιστατικό. Κύριε Χαριτάτο, με αυτόν τον τρόπο μπορούν μεθοδευμένα οι δικηγόροι να βγάζουν από τη σύνθεση δικαστές που δεν τους θέλουν. Βγαίνω τον συκοφαντώ τον δικαστή, ο δικαστής μου κάνει εμένα αναφορά και εγώ την άλλη φορά που θα δικαστεί η υπόθεσή μου θα πω αυτόν τον δικαστή δεν τον θέλω γιατί μου έκανε πειθαρχικό. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε το δικαίωμα του δικηγόρου να ζητά εξαίρεση για προσωπικούς λόγους αν έχει βιώσει στο παρελθόν μια καταχρηστική συμπεριφορά, μια προσβλητική συμπεριφορά. Κύριε Σεβαστίδη, όλο αυτό, θεματοφύλακες είμαστε από κοινού. Είναι σε βάρος των πολιτών. Όλο αυτό που έχει ξεκινήσει μεταξύ δικαστών και δικηγόρων είναι σε βάρος των ίδιων των πολιτών που πηγαίνουν στα δικαστήρια γιατί εμπιστεύονται την ελληνική δικαιοσύνη και θέλουν και αποφάσεις που να μην περικλείουν τέτοιου είδους αντιπαλότητες μεταξύ των δικαστών και των δικηγόρων. Κύριε Σεβαστίδη, να μου επιτρέπετε. Κύριε Χατζηγεωργίου, να σας πω κάτι. Αυτή η λογική της ισοπαίδωσης ότι φταίνε και οι δύο μεριές, εγώ δεν την αποδέχομαι. Όχι φταίνε και οι δύο πλευρές. Κάπως θα πρέπει να προσπαθήσουν να τα βρουν. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Τι θα πει κάπως να αποδεχώ. Τι είναι,
Μισό λεπτό, κύριε Χατζηγεωργίου. Δεν θα πρέπει λίγο να δείτε πού είναι η ισορροπία που μπορεί να δεν θα υπάρξει ισορροπία? Πού είναι τι? Πώς θα συνεχιστούν οι διαδικασίες? Μα ποια ισορροπία δεν θα πρέπει? Μα ποια ισορροπία? Μισό λεπτό, όταν λέτε ισορροπία, ένας άνθρωπος που συκοφαντείται δεν θα πρέπει να πάει να ζητήσει προστασία? Βεβαίως. Εννοείται. Από το συνδικαλιστικό αυτό κάναμε και λένε οι δικηγορικοί. Συγγνώμη, ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών έχει την αρμοδιότητα νομοθετικά να ασκεί πειθαρχικό έλεγχο στα μέλη του. Και οι ίδιοι απεμπολούν το δικαίωμα και λένε ότι εμείς δεν το κάνει. Λέει είναι κριτική. Αυτό σας λέω. Είπαν με τις αποφάσεις τους ότι αυτό είναι κριτική και δεν είναι συκοφαντία. Καλύπτουν τα μέλη τους. Τα καλύπτουν με μια λογική συντεχνιακή την οποία εμείς δεν μπορούμε να υιοθετήσουμε. Στους δικαστές, ξέρετε, υπάρχουν όργανα και ποτέ κανένας δικαστής ή κανένας επιθεωρητής των δικαστηρίων δεν διανοήθηκε εκ των προτέρων να πει εγώ τον συνάδελφό μου τον δικαστή δεν θέλω να τον δικάσω, είναι εκ των προτέρων αθώος. Ακολουθείται κανονικά διαδικασία. Στους δικηγόρους δεν ακολουθείται. Θεωρούν ότι έχουν αυτό το ειδικό προνόμιο να μην δέχονται έλεγχο. Τότε να ρωτήσω κάτι, κύριε Σεβαστίδη. Θα θέλατε να συμμετέχουν στα πειθαρχικά συμβούλια των δικαστών δικηγόροι? Πρώτος, εγώ κύριε Χαριτάτο, το Μάρτιο ξεκίνησα συζήτηση μαζί με τα πολιτικά κόμματα της χώρας και ανοίξαμε το ζήτημα τη συμμετοχή. Το Ανώτατο Δικαστικό Συμβούλιο, όπως ξέρετε, είναι το όργανο το οποίο κρίνει τις προαγωγές και τα πειθαρχικά των δικαστών. Πρώτοι εμείς η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, πριν το πουν οι δικηγορικοί σύλλογοι, είπαμε να ακολουθήσουμε την πρακτική που συμβαίνει σε πολλά άλλα κράτη από το 1950 και να συμμετέχουν στα ανώτατα δικαστικά συμβούλια και δικηγόροι. Μια τέτοια όμως συνταγματική αλλαγή προϋποθέτει θεσμική ωριμότητα όσων συμμετέχουν. Αν είναι να κάνουμε μια αλλαγή και αντί να βελτιώσουμε την κατάσταση, τη χειροτερεύουμε, τότε καλύτερα να μείνουμε εδώ που είμαστε. Οι δικηγορικοί σύλλογοι δυστυχώς δεν έδειξαν τέτοια ωριμότητα για μια τέτοια συνταγματική αλλαγή. Πρόεδρε. Εμείς, κύριε Χαριτάτο, να κλείσω λίγο σε αυτό. Δεν παρακαλώ, ολοκληρώστε. Δεν πρέπει να σας διακόψουμε καθόλου. Είναι αυτονόητο ότι θα πείτε αυτό που θέλετε χωρίς να λογοκριθείτε σε τίποτα απολύτως. Απλά κάνουμε τα ερωτήματά μας. Τίποτα άλλο. Συνεχίστε, παρακαλώ, ολοκληρώστε. Ναι, βέβαια, καλά κάνετε. Εννοείται. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Εμείς πρώτοι, λοιπόν, κύριε Χαριτάτο, ζητήσαμε απαγόρευση σε αφιπηρετούντες δικαστές να καταλαμβάνουν δημόσια αξιώματα. Πριν 11 χρόνια, αυτό που έχετε τώρα απέναντί σας στην κάμερα ήταν ο πρώτος που το ζήτησε. Και μετά από 4 χρόνια το ζήτησαν και δικηγορικοί σύλλογοι. Ένα αίτημα αυτοπεριορισμού των δικαιωμάτων που θεωρητικά είχαν οι δικαστές. Όλη αυτή η στάση και η συνέπεια που δείξαμε την τελευταία δεκαετία αποδεικνύει το γεγονός ότι εμείς δεν λειτουργούμε σαν συντεχνία. Δεν κινούμαστε με τη λογική ότι τα προνόμια τα δικά μας είναι πάνω από την υπεράσπιση του κύρους της δικαιοσύνης και αυτή είναι η διαφορά μας με την ηγεσία των δικηγορικών συλλόγων. Μάλιστα. Κύριε Σεβαστίδη, εγώ απλά να υπενθυμίσω παρόμοια περίπτωση που κρίθηκε πρόσφατα από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, όπου δικηγόρος που είχε ένα βαρύτατο πρόστιμο για περιφρόνηση δικαστηρίου για παρόμοια περίπτωση από το δικαστήριο. Θεωρήθηκε το πρόστιμο που του επιβλήθη ήταν άδικο γιατί παραβιάστηκε το δικαίωμά του, το άρθρο 10 της Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, το άρθρο 10 για την ελευθερία της έκφρασης. Είναι κάτι πολύ σχετικό ή άσχετο με την υπόθεση, αλλά μην ανοίξουμε άλλο. Αυτό είναι εντελώς διαφορετικό. Μην ανοίξουμε άλλο. Αυτό είναι εντελώς διαφορετικό που λέτε. Να σας πω κάτι θέλω, κύριε Σεβαστίδη. Όχι, δεν είναι καυγάς. Όχι, είναι εσκεμμένα. Τελευταία φράση. Ναι. Τελευταία. Πάντα οι δικηγόροι αποπροσανατολίζουν την κουβέντα και βάζουν το ζήτημα της κριτικής. Αυτό που λέτε η απόφαση αφορά την κριτική. Εγώ δεν μιλάω για κριτική, μιλάω για συκοφαντία. Το γνωρίζετε, είστε νομικός. Τη διαφορά ανάμεσα στην κριτική και τη συκοφαντία τη γνωρίζουν όλοι. Και ο δικαστής και ο δικηγόρος μπορεί να ακούσει ή να ακούσει περιγραφές που τον αδικούν και ενδεχομένως και κατάφορα, αλλά είναι στο πλαίσιο του καθηκόντου. Τώρα έχουμε συκοφαντία. Δεν έχουμε ένα πολίτη που απειλεί, βρίζει ένα δικαστή. Δεν θέλω να τον μπλέξω. Αλλά... Όχι, αν έχετε νομολογία είτε του ΕΔΑ είτε εθνικών δικαστηρίων που λέει ότι η συκοφαντία είναι θεμιτό μέσο, εγώ θα ζητήσω συγγνώμη από όλα που έχω πει και θα πω ότι οι δικηγόροι δικαιούνται να συκοφαντούν. Δεν μιλάω για τη συκοφαντία. Σας είπα ότι υπάρχει νομολογία, την οποία αντιμετωπίζουν οι Έλληνες δικαστές και οι εισαγγελείς αλλά και οι δικηγόροι,
που λένε ότι στο πλαίσιο των καθηκόντων, από εντολέα πολίτη ή οποιοδήποτε άλλο, μπορεί και να ακουστούν ακόμα και απειλές εις βάρος του. Το προσπερνά η ελληνική δικαιοσύνη γιατί είναι στο πλαίσιο των καθηκόντων. Ναι, τώρα έχουμε να κάνουμε με μια κριτική, άδικη, κατάφορη δίκη. Δεν θα το κρίνω δικηγόρου απέναντι σε δικαστές. Αλλά σας ξαναλέω, όταν μπαίνουν οι εκπρόσωποι και δεν μπορούν τα πρόσωπα, πυροδοτούνται. Εκπρόσωποι με εκπρόσωποι προδοτούν ένα άλλο κλίμα που θα μπορούσε να είναι μεταξύ προσώπων. Αλλά όπως και να έχει, σας ακούσαμε με προσοχή. Δεν ξέρω αν αισθάνεστε ότι έχετε εκφραστεί πλήρως για να ολοκληρώσουμε την επικοινωνία μας και σε δεύτερο χρόνο θα μπορέσουμε, αν εσείς επιθυμείτε, στο μέλλον να τα ξαναπούμε σε επόμενες μέρες. Έχετε ολοκληρώσει τις τοποθετήσεις σας? Ωραία. Εμείς απλώς κάναμε, μόνο αυτό και τελειώνει. Κάναμε μια συγκριτική μελέτη. Πήραμε το δίκαιο όλων των ευρωπαϊκών κρατών και είδαμε τι ισχύει στις περιπτώσεις που ένας δικηγόρος στο ακροατήριο έχει μια απρεπή συμπεριφορά κατά του δικαστή. Δεν υπάρχει μία χώρα στον κόσμο που να δέχεται τέτοιες συμπεριφορές. Υπάρχουν χώρες που αφαιρούν την άδεια άσκηση του επαγγέλματος του δικηγόρου. Εδώ πέρα είναι ασίδωτα τα πράγματα. Και αυτό που προτείναμε από το καλοκαίρι σε συνάντηση που είχαμε με τον Υφυπουργό Δικαιοσύνης είναι ο δικηγόρος ο οποίος επανειλημμένα συκοφαντεί, διαβάλει τον δικαστή κατά την ώρα άσκησης του λειτουργήματος, αυτός να αποβάλλεται από τη συγκεκριμένη υπόθεση. Είναι το πιο ήπιο μέσο από αυτά που υπάρχουν στο διεθνές πλαίσιο. Αξιότιμε Πρόεδρε, επειδή από κοινού οι συλλειτουργίες δικαιοσύνης πάντα έχουμε υπόψη μας το υπέρτατο αγαθό. Νομίζω ότι το υπέρτατο αγαθό της κουβέντας μας και της κουβέντας που έχει ανοίξει δημόσια τις τελευταίες ημέρες, το διακύβευμα είναι άλλο και είναι ανώτερο ακόμα και από την αντιπαράθεση που υπάρχει μεταξύ δικηγορικών συλλόγων και Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων. Και ίσως θα πρέπει στα επόμενα 24 ώρα να υπάρχει μια άλλου είδους επικοινωνία μεταξύ των δύο θεσμικών οργάνων και των δικηγορικών συλλόγων, της Ολομέλειας, φυσικά και της Ένωσης. Σήμερα, διαβάσατε τι είπε. Τα έχω διαβάσει όλα, αλλά άκουσα και εσάς. Έχω διαβάσει όλα, άκουσα και εσάς. Με προσοχή το λέω και πολύ σεβασμό προς όλες τις πλευρές, γιατί και εμείς εδώ ένα λειτουργήμα υπηρετούμε που είναι η ελευθερία έκφρασης και φυσικά και, αν θέλετε, και η ενημέρωση. Ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Σεβαστίδη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ για τον χρόνο που μου δώσατε. Να είστε καλά. Τίποτα. Ευχαριστούμε για την εμπιστοσύνη που δείξατε στα πρόσωπά μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.